Καλώς ήρθατε στο Φρίξο Σκέλι. Γεια σας, είμαι η Έλλη. Κι εγώ είμαι ο Φρίξος. Άλλη μία φορά εδώ. Τι κάνεις, Φρίξο, καλά? Είμαι φανταστικά. Είμαστε άλλη μια φορά εδώ με ένα πάλι χαρούμενο θέμα, πιστεύω. Μου το κλείψε αυτό. Το χαρούμενο θέμα μας για άλλη μία φορά. Και ποιο Ναι. πιστεύεις ότι είναι αυτό και θέλεις να μας το εκφράσεις, Φρίξο? Όπως σίγουρα δεν θα το έχει δει κανείς από τον τίτλο του επεισοδίου, το θέμα είναι η σιωπηλή παραίτηση. Το οποίο νομίζω ότι η ειδικότητα που έχουμε στο θέμα είναι ότι το έχουμε περάσει όπως και όλος ο κόσμος που εργάζεται, κάποια στιγμή λιγότερο ή περισσότερο, ειδικά τον τελευταίο καιρό, αν θες τα τελευταία χρόνια. Και δεν είναι τυχαίο αυτό. Ας πούμε, για παράδειγμα, αρχίσει να εμφανίζεται όλος ο όρος και να χρησιμοποιείται όπως είναι τώρα μετά την πανδημία. Δεν υπήρχε νωρίτερα με αυτή τη μορφή. Μετά την πάρα πολύ σύντομη έρευνα μου στην προέλευση του όρου, γιατί με ενδιαφέρει πιο πολύ να δω 2-3 πράγματα για το ουσιαστικό πράγμα, βρήκα 2 ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Πρώτον, το ανέφερε ένας οικονομολόγος το 2009 με το όνομα Mark Balzer, δεν ξέρω πώς προφέρεται το όνομα του. Αυτός τέλος πάντων. Να μην μας παρεξηγήσει, δεν πειράζει, ούτε αυτός ξέρει τα δικά μας. Ακριβώς, αλλά όχι με αυτή την μορφή που είναι τώρα. Και πολλοί το ταυτίσανε με ένα κίνημα που υπήρχε το 2021 στην Κίνα, το Tang Ping ή Leng Flat, που ήταν το να απορρίψει την κοινωνική πίεση για τη δουλειά. Που πολλοί πιστέψαν ότι είχε σύνδεση κάπως με αυτό. Γιατί το 2022 και μετά ξεκίνησε να εμφανίζεται στα social media αυτός ο όρος και η συζήτηση για το σιωπηλή παραίτηση. Ενώ αυτό ήταν της μόδας στην Κίνα το 2021. Που ήταν δηλαδή, όπως ξέρουμε, στην Κίνα υπάρχει μεγάλη κουλτούρα γύρω από την αφοσίωση και τη στη δουλειά και την πίεση κτλ. Και έτσι αυτό το κίνημα τα απέρριπτε αυτά και ό,τι συνεπαγόταν με αυτό. Τώρα δεν ξέρουμε ποιο από αυτά ακριβώς είναι η πηγή του, γιατί δεν είναι ξεκάθαρη η πηγή του και νομίζω θα φτάσουμε σε αυτό. Στην αρχή λέω να πούμε τι είναι αυτό. Τι είναι, ρε παιδιά, αυτή η σιωπηλή παραίτηση. Μπορεί να το ακούσετε στα αγγλικά ως silent quiet waiting, φυσικά. Να πω. Η κοπέλα, η μόνη κοπέλα στο δωμάτιο. Πες μας, Έλλη. Εγώ έχω βρει ότι είναι μια κατάσταση όπου ένας εργαζόμενος σταματάει την εργασία του ενώ δεν έχει παρατηθεί. Φυσικά είναι στη δουλειά του, αλλά ψυχολογικά και συναισθηματικά είναι απόμακρος από την εργασία του. Ναι. Τόσο απλά. Όλοι λίγο πολύ, εγώ πιστεύω ότι το έχουμε βιώσει. Για πες μας και σε Φρίξο. Αυτό που είδα και μετά την ενδελεχή σου έρευνα. Αχ, αυτή η έρευνα. Ενδελεχία. Το τραγούδι. Τέλος πάντων. Αυτό το σιωπηλή παραίτηση δεν έχει ένα συγκεκριμένο ορισμό. Αυτό μου έκανε εντύπωση. Όπου και αν κοίταζα, άλλαζε ο ορισμός. Δεν υπάρχει κάπου να το βάζουν με μια συγκεκριμένη μορφή, αλλά όλοι λένε λίγο πολύ το ίδιο πράγμα. Πρώτον, ότι ο εργαζόμενος στον οποίο αναφέρεται χάνει τη θέληση για τη δουλειά του συναισθηματικά, ότι κάνει το λιγότερο δυνατό, δηλαδή ότι κάνει ό,τι λέει η σύμβασή του, η αρχή του συμφωνία ή κάτι παρόμοιο, αν θέλεις να το πούμε σε τέτοιους όρους, και δεν προσπαθεί κάτι παραπάνω. Το οποίο δείχνει επίσης το ότι υπάρχει μια πτώση, ότι πριν προσπαθούσε κάτι παραπάνω και με τώρα δεν προσπαθεί. Δηλαδή δεν λέει για κάποιον που μπαίνει πρώτη φορά σε ένα χώρο εργασίας και απλώς κάνει τη βάση. Δείχνει ότι κάποιος χάνει ένα κομμάτι θέλησης και εργασίας ταυτόχρονα. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον. Σίγουρα. Και το ότι επίσης απορρίπτει κάθε μορφής ευκαιρίες. Με πολλά εισαγωγικά του ευκαιρίες. Γιατί όλοι ξέρουμε πως όταν σου λέει το αφεντικό κάτι την ευκαιρία, ξέρουμε ότι δεν είναι πάντα ευκαιρία. Μπορεί να είναι ευκαιρία για το αφεντικό, αλλά όχι για σένα. Συνήθως έτσι είναι. Για το αφεντικό πάντα είναι για το αφεντικό. Ναι. Οποιοδήποτε αφεντικό. Αλλά το κομμάτι είναι αυτό. Δυστυχώς, ναι. Και αυτό το κομμάτι είναι που είναι αλήθεια, το που είναι ενδιαφέρον, το ότι αυτό που δεν αναφέρεται σε κανέναν ορισμό είναι το ότι το υπάρχει αυτή η μείωση της θέλησης για δουλειά. Σημαίνει ότι πριν υπήρχε περισσότερη θέληση για δουλειά και περισσότερη εργασία για κάποιον λόγο. Αλλά κάπως ως διαμαγείας θα έλεγε κανείς. Σίγουρα όχι για σοβαρούς και πραγματικούς λόγους στους οποίους ευθύνεται κυρίως ο εργοδότης. Όχι, φυσικά. Αυτός χάνει τη θέλησή του
και τη δύναμη για να δουλέψει και αρχίζει να κάνει λιγότερα, αλλά όταν λέμε λιγότερα, εννοούμε τη δουλειά του. Δεν μιλάμε για κάποιον που κάνει λιγότερο από αυτό που θα έπρεπε. Κάνει αρκετά ο silent quitter, ο σιωπηλός παραιτητής, ώστε να μην τον διώξει το αφεντικό. Ώστε να μην μπορεί να τον διώξει με βάση το γιατί τον Κάνε τα προθέλαβε. βασικά, αυτά δηλαδή που πρέπει να κάνει. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Είναι σε αυτό το νήμα ισορροπίας που ακροβατώ από τη μία, ακροβατώ από την άλλη, αλλά δεν πέφτω. Ναι. Δεν ξέρω αν έχεις παρατηρήσει, αλλά κάποιον που κάνει απλώς τη δουλειά του, αυτός ο όρος τον περιγράφει άσχημα. Τεμπέλη συνήθως, εγώ το έχω δει. Ναι. Ως αδιάφορο. Και άλλα κοσμητικά επίθετα, μετά πάμε στο άχρηστος και μπλα μπλα μπλα. Να μην τα πιάσουμε. Αυτό νομίζω ότι έπιασες τη ρίζα του προβλήματος. Δεν είναι τυχαία που είσαι η Lois Lane του καναλιού μας. Γιατί ο όρος αυτός κυρίως όπου τον βρίσκεις αναλύεται από media που στοχεύονται για εργοδότες που θέλουν να το εξαφανίσουν. Ναι. Γενικώς παρατήρησα ότι η σιωπηλή παραίτηση στις πιο πολλές μέρες που αναφέρεται ως πρόβλημα και ως πώς να το λύσετε στη δουλειά σας. Ακριβώς. Αυτό πάντα είχε από πάνω, όπου το βρίσκα κι εγώ, τον ορισμό, διαφορετικούς ορισμούς κάθε φορά. Κάποια βασικά χαρακτηριστικά τα οποία εντοπίζονται, αυτά που πάνω κάτω συμφωνούσαν, όπως εξουθένωση, έλλειψη ισορροπίας, έλλειψη νοήματος στη δουλειά, ανεπαρκής αναγνώριση ανταμοιβής, το καλύτερο, νομίζω απ' όλα. Και το κλασικό από κάτω, πώς να λύσετε το θέμα της σιωπηρής παραίτησης. Τι να κάνετε για να αποφευχθεί στο χώρο εργασίας σας όταν είστε εργοδότης. Είναι και έχει πράγματα όπως μιλήστε στους εργαζόμενούς σας για να βρείτε ποιος τους το κάνει να το σκέφτονται αυτό. Δηλαδή η απάντηση, η πρόταση τελειώνει πάντα σε κάποια τέτοια μορφή. Ξεκινάει όμορφα. Βρείτε τι τους ενοχλεί. Ναι. Και κάντε τους να μην μπορούν να μιλήσουν πια γι' αυτό. Ή δώστε τους λίγο παραπάνω θέληση. Όχι φτιάξτε τα προβλήματα που το δημιουργούν. Σε κανένα σημείο δεν έχω δει αυτές. Δώστε τους ευέλικτες μορφές εργασίας χωρίς να τους ρωτήσουν αν μπορείτε να είστε ευέλικτοι στις ώρες εργασίας. Ποτέ δεν έχω δει γίνετε πιο ευέλικτοι εσείς και όχι ο εργαζόμενος. Το ανάποδο έχω δει. Ναι. Εμείς τυραμόλες, οι υπόλοιποι μια χαρά. Αυτό, ναι. Μην σχολιάσεις. Ναι. Όπως είπες όμως, οι λόγοι είναι λίγο πολύ οι ίδιοι παντού όπου το βρεις, είτε στα media να διαβάσεις, είτε στη ζωή σου. Είναι η εξουθέωση, το burnout, όπως είπες, γενικά το κακό εργασιακό περιβάλλον, ευκαιρίες που δεν είναι πραγματικές. Έλα, θα βρεις αυτό στη δουλειά και δεν βρίσκεις αυτό στη δουλειά και το ανακαλύπτεις προφανώς σιγά σιγά όταν δεν έρχεται ποτέ ευκαιρία που σου είπανε και παραμένεις σε ένα άλλο στάτους εργασίας. Αυτό νομίζω ότι είναι το καλύτερο, σε φάση σε προετοιμάζω ότι δεν θα το δεις τώρα γιατί είναι ακόμη η αρχή. Οπότε ξεκινάμε τύπου είσαι μωράκι και μαθαίνεις να περπατάς. Θα το μάθεις στην επόμενη τάξη. Τύπου όταν προβιβαστείς. Αυτό. Και μετά φτάνεις και ρωτάς, εγώ αυτό γιατί δεν το έχω μάθει. Γιατί έπρεπε να το μάθεις. Έπρεπε να το κάνεις αυτό. Ποιος το είπε αυτό. Εσύ. Αλλά να μην το σχολιάσουμε και αυτό. Θα το σχολιάσουμε σε λίγο, μην ανησυχείς. Προφανώς. Αλλά είπαμε να μην κάνουμε τόσα spoilers. Spoilers, όπως λέει η κυρία Βεσόν. Επίσης, προφανώς, όπως ανέφερες και εσύ, το να μην υπάρχει αναγνώριση για τη δουλειά που κάνεις, είτε είναι αυτό στην ποιότητα, στην ποσότητα ή στον τρόπο, σε οποιαδήποτε λοιπόν. Και το θεωρώ βασικό αυτό, γιατί υπάρχουν τόσο πολλοί διαφορετικοί άνθρωποι που δουλεύουν σε πάρα πολλές δουλειές, το να μην υπάρχει ευελιξία σε μια εργασία. Είτε έχει υποσχεθεί από τον εργοδότη, έχει υποσχεθεί στον εργαζόμενο, είτε και όχι. Το να μην υπάρχει μέχρι ένα επίπεδο ευελιξία σε κάποια θέματα είναι παράλογο. Θα πω ένα ακραίο παράδειγμα, το οποίο όμως είναι πραγματικό. Από κάποιο χώρο εργασίας, για παράδειγμα. Αρχίσαμε από τώρα τα βιωματικά παραδείγματα. Στα πρώτα 9,5 λεπτά. Μπράβο μας. Έτσι, ευχαριστώ Big Ben. Για δώστε μας. Όπου το έχω δει εγώ να γίνεται μπροστά μου σε χώρο εργασίας, παλαιώνε, που δεν θυμάμαι καν που ή ποιος είναι, αλλά τέλος πάντων. Θέλει να λείψει κάποιος για να πάει σε κηδεία κοντινού του προσώπου.
What? Okay. Απαγορεύεται να φύγεις από τη δουλειά. Θα σε αφήσω να λείψεις για 1 ώρα, ήταν στο τέλος, μετά από πολλή παζάρια. Του στυλ, θα πας στη δουλειά, θα τηλεμεταφερθείς, γιατί δεν θες να ανακατευτείς με την τελετουργία, τέλος πάντων, ή ό,τι χρειάζεται. Όχι, θα του δώσεις όλη τη μέρα ελεύθερη και άμα χρειαστείς κάτι, είμαστε εδώ. Όχι. Και μιλάμε το ότι δεν με νοιάζει. Και αυτό λοιπόν θα το έλεγα. Η απουσία ευελιξίας που θα μπορούσε 100% και δικαιολογημένα να κάνει κάποιον να μπει στο στάτους της σιωπηλής παραίτησης, και με την ψήφο μου βέβαια μετά από αυτό. Καλά, εγώ έχω δει το άλλο. Πρέπει να πάρω τους βαθμούς του παιδιού μου και προφανώς δικαιούσα άδεια γονική, το κλασικό που υπάρχει και αυτά. Η απάντηση. Δικαιούσε και λίγη κατανόηση. Όχι. Βέβαια. Είμαι κάπως... Ναι. What? Ναι, θα τους πάρεις το επόμενο άμυνο. Ναι, θα το πάρει το Εξάμηνο, ανήλικο μόνο του, Ναι. γιατί το παιδάκι να πούμε κιόλας ότι ήταν δημοτικού, οπότε Α, προφανώς όχι. Και η μάνα μονογονέας, εξαιρετικό, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να πάει κάποιος άλλος. Εξαιρετικό. Καλά, ναι, όπως η ίδια συγκεκριμένα, όταν αρρώστησε το παιδί της και ήταν σε φάση, θα πρέπει να φύγω και να πάω να πάρω το παιδί μου. What? Τύπου, πού θα το άφηνα δεν ξέρω, μάλλον στο πεζοδρόμιο, ξέρω εγώ. Ναι. Αλλά ναι. Όταν ακούς κάτι τέτοιο, μετά δεν περιμένεις. Δηλαδή, εγώ όταν άκουσα κάτι τέτοιο, μετά είμαι στους υπόλοιπους συναδέλφους, τότε ήμουνα εντάξει. Ναι, γι' αυτό δεν θα το ανακοινώνετε λίγο νωρίτερα στο συγκεκριμένο. Θα του λέτε έχω αυτό και τέλος. Γιατί αν περιμένετε, κατανόηση δεν θα βρείτε και η απάντηση είναι το και τι έγινε, που έλεγε και το τραγούδι. Το παιδί σου, που έγινε κάποια μεγάλη και τι ανάγκη. να το κάνουμε, πού να το αφήσουμε. Τι το ήθελες και το έκανες οριακά. Δεν στο λέει, το υπονοεί όμως. Καλά, είναι απαράδεκτο σε κάθε μορφή αυτό του τύπου οι συμπεριφορές. Και δεν μιλάω καν για τις δουλειές που σου έχουν πει ότι θα υπάρχει κάποιο είδους ευελιξία. Αυτό δεν το θεωρώ ευελιξία. Το θεωρώ κατανόηση. Ζωή που συμβαίνει στον κόσμο και πρέπει να το καταλάβεις. Ναι. Έτυχε κάτι έκτακτο. Και είναι το συγκεκριμένο. Ναι. Δεν βάζουμε δηλαδή κάτι... Θα μπορούσε κανείς ότι δεν ήταν καν έκτακτο και θα πρέπει να περιμένεις ότι ένας άνθρωπος που έχει ζωή, οικογένεια και παιδιά θα χρειαστεί για κάποια πράγματα να λείψει. Ναι. Δεν είναι καν έκτακτο. Ο θάνατος είναι λίγο πιο έκτακτο. Αν και αναμενόμενο δεν ξέρεις πότε θα έρθει. Άρα, θα το πω αυτό. Αλλά το να πας για κάποια υποχρέωση του παιδιού σου δεν είναι έκτακτο. Και θα πάρει βαθμούς και θα αρρωστήσει και το ένα και το άλλο. Είναι όλα στο πρόγραμμα. Δεν γίνεται να μην υπάρχει μια κατανόηση. Άνθρωποι είμαστε. Θα έπρεπε να δουλέψεις μαζί με τον εργαζόμενο για να μπορείς να τον βοηθήσεις αντί να τον δυσκολέψεις. Αυτό. Αν το βοηθούσες θα το εκτιμούσε περισσότερο, οπότε δεν θα είχαμε... Να το πάλι. Εκεί καταλήγουμε στη συμβουλή. Δεν θα είχαμε αυτό. Αν ήσουν άνθρωπος, δεν θα είχαμε σιωπηλή παραίτηση. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Μα φυσικά και βλέπεις όπως συγκεκριμένα παραδείγματα, γλιτώνοντας μία μέρα που θα έλειπε ο εργαζόμενος, φροντίζει για πολύ μεγαλύτερο διάστημα μετά να είναι εξουθενωμένος ή κουρασμένος ή απλά εκνευρισμένος και να συμμετάσχει λιγότερο. Άρα χάνεις, ακόμα και αν το δεις απλώς για τη μεριά της εργασίας. Το να μην αφήσει κάποιον να αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα σωστά θα σημαίνει ότι θα αντιμετωπιστεί λάθος και θα την πληρώσει και η δουλειά σου. Ακόμα και αν το πάρουμε από εκεί, το θεωρώ κακό. Και νομίζω ότι αυτό έχει και επίπτωση, όταν συμβεί και δεύτερη φορά στον εργαζόμενο. Την πρώτη μπορεί να μην το πάρει τόσο, ξέρεις, θα αρχίσει να το σκέφτεται ότι εγώ έκανα κάτι λάθος, μήπως αυτό. Τη δεύτερη που θα γίνει, πάει. Την έχασε και οποιαδήποτε θέληση. Και το έχω κάνει κι εγώ. Αυτό. Όχι ρε. Προς Θεού. Αυτό που είναι πραγματικότητα και νομίζω σε κάθε περίπτωση είναι ότι όταν φτάσεις στο στάτους, την αίσθηση της σιωπηλής παραίτησης για εσένα, δεν φεύγεις από αυτή τη συγκεκριμένη δουλειά. Θα φύγεις από τη δουλειά, δεν θα φύγεις από αυτή την ιδέα. Δεν έχω δει πολλές φορές, καμιά φορά δεν έχω δει, δηλαδή άτομα που να το ξεπερνάνε και να βρίσκουν θέληση για την ίδια συγκεκριμένη εργασία, όχι για τον ίδιο είδος δουλειάς, για τον ίδιο χώρο εργασίας, για το ίδιο εργασιακό περιβάλλον. Πρώτα έχουν φύγει και έχουν πάει αλλού να δουλέψουν ακόμα και να κάνουν την ίδια δουλειά και μετά βρήκανε ξανά θέληση. Δεν σε ακούω, Έλλη, νοηματική. Εσύ το έχεις πάθει? Τον μικρόφωνο τα έπαιξε, οπότε σου λέει, να το. Αρχίσαμε από τώρα.
προσπαθεί να μας σιωπήσει το μικρόφωνο. Η Ναι, τεχνολογία μας ανακάλυψε και προσπαθεί να μας σταματήσει. Όχι. Εννοείς να έχω σιωπηλοπαραιτηθεί από κάπου. ναι. Για να μιλάμε μόνο για το 100%. τι έχουμε δει. 100%. Ήταν σε μια δουλειά που την ξέρεις γιατί το έχω πει, άρα γι' αυτό και το αναφέρεις, φακιού, με κάθε αγάπη. Όχι καλά έκανες να το ανέφερε έτσι κι αλλιώς, απλώς δεν υπάρχει ένας εύκολος τρόπος να μιλήσεις για κάτι που είναι ξεκάθαρα απογοήτευση σε κάθε επίπεδο. Το έχω πάθει και σε άλλη δουλειά από αυτή που σου είπα, φυσικά. Σε προηγούμενη, που ήταν επίσης ευχάριστο. Εκεί ήταν λίγο πιο απρόσμενο γιατί δεν το περίμενα τόσο πολύ, που ήταν δικό μου λάθος και θα μιλήσω γι' αυτό. Put a pin in that. Σήμερα έχουμε εξομολογήσει από το Friction. Ναι. Φτύστα όλα. Πες τα. Ξέρματα. Βρείτε τη Μανολίδου, όχι εντάξει. Στο τελευταίο που ήταν αυτό που σου ανέφερα, απλώς πέρναγε ο καιρός και αντί να γίνονται καλύτερα τα πράγματα, που λες ότι κάποια πράγματα θα βελτιωθούν, γίνονταν χειρότερα στις συμπεριφορές, στο πώς σου συμπεριφερόταν οι υπόλοιποι εργαζόμενοι από τα δικά τους νεύρα που τα έβγαζαν σε άλλους εργαζόμενους, από τους εργοδότες που περίμεναν να κάνεις μαγικά σε κάποιο σημείο, όχι τη δουλειά σου. Δηλαδή, πώς να σου πω, το να εγχωρεύανε να γίνω Jedi θα είχε πιο πολύ αποτέλεσμα ή να γίνω μαθητευόμενος του Μέρλιν από αυτό που περιμέναν να κάνεις σε κάποιες εργασίες. Το ότι θεωρούν λογικό, αντί να σου ζητάνε να κάνεις κάτι παραπάνω, σου λένε το παραπάνω σου φυσιολογικό. Και μετά είναι απογοητευμένοι που έκανες το normal, απλώς για αυτούς το λίγο. Αυτό λοιπόν οδήγησε τον Φρίξο σε σιωπηλή παραίτηση και μετά και σε κανονική παραίτηση. Γιατί συνήθως μετά τη σιωπηλή παραίτηση έρχεται και η κανονική, γιατί κάποιες εταιρείες μπορεί να το κυνηγάνε, αλλά αυτό είναι κυρίως στην Αμερική που είναι πιο πολύ πρόβλημα. Το να προσπαθούν να βρουν τρόπο να απολύσουν αυτούς τους εργαζόμενους χωρίς να τη βρούνε νομικά. Γιατί δεν μπορείς να διώξεις κάποιον χωρίς τόσο κανένα λόγο σε κάποιες δουλειές. No spoilers. Σε λίγο. No spoilers. Μπορείς, δυστυχώς, μπορείς. Στην Ελλάδα μπορείς να κάνεις τα πάντα, γιατί στην Ελλάδα είναι η χώρα των ονείρων που γίνονται όλα τα καλά πραγματικότητα, κυρίως τα άσχημα πράγματα. Αλλά πολλές φορές μετά τη σιωπηλή παραίτηση είναι πολύ φυσιολογικό κάποια στιγμή να έρθει η κανονική παραίτηση, γιατί άμα μειώνεται η θέληση, κάποια στιγμή απλώς λες δεν θα πάω στη δουλειά. Τη συγκεκριμένη, ποτέ ξανά, δεν υπάρχει νόημα. Ειδικά αν τα προβλήματα είναι γύρω από το χώρο, τον εργασιακό και όχι από το άτομο στη ζωή του. Γιατί μπορεί να υπάρξει κάποιες φορές κάποιο πρόβλημα στην καθημερινότητα στη ζωή του άτομου. Σπάνια θα το θεωρήσω όμως ότι είναι αυτό το βασικό πρόβλημα. Και δεν θα το έλεγα πρόβλημα σιωπηλής παρέτησης. Γιατί θα είχε και άλλα θέματα το άτομο, δεν είχε μόνο θέματα στη δουλειά. Τα προβλήματα 9,5 στις 10 φορές είναι θέμα δουλειάς, θέμα εργασίας, θέμα εργοδότη αν θέλεις. Έχω βαρεθεί να βλέπω έρευνες που λένε ότι οι πιο πολλές παρατήσεις είναι σε κακούς managers ή κακά αφεντικά ή μεσαία αφεντικά. Αυτά είναι τα προβλήματα. Όχι τι μπορεί να γίνει το σπίτι, κατά τη γνώμη μου. Αυτό. Δεν ξέρω τι θέλεις να αναφέρω για αυτό. Εσύ έχεις κάποια εμπειρία σιωπηλής παρέτησης να μας πεις? Θέλεις να μοιραστείς μαζί μας? Να μην έχω και εγώ. Εδώ εσύ έχεις βγάλει τα πλητά σου στη φόρα. Να μην πω κι εγώ κάτι. Εντάξει, προφανώς έχω φτάσει σε σημείο σιωπηλής παρέτησης. Αν και έχω κάνει το λάθος να ξαναγυρίσω, δηλαδή να ξαναβάλω λίγο μεράκι για να ξαναφάω τα μούτρα μου και όχι σε μία δουλειά. Το έχω κάνει σε παραπάνω από μία. Θα το πω αυτό. Γιατί προσπαθώ να βλέπω το καλύτερο. Λέμε τώρα. Ναι, χωρίς ανταπόκριση. Για να μην ακούσεις το ένα μπράβο. Αλλά εντάξει. Νομίζω ότι... Εντάξει, προφανώς μετά ήρθε και η δική μου παραίτηση. Μετά από ένα χρονικό διάστημα. Ναι, να το. Αλλά ναι, αυτό που όλοι περιμένουν ότι σε παίρνουν για ένα πράγμα. Στο ενδιάμεσο σου λέει δεν θα κάνεις τίποτα άλλο πέρα από αυτό το ένα πράγμα. Μετά όμως προστίθονται 4 πράγματα, άρα κάνεις 5. Και στο τέλος σου λέει γιατί δεν κάνεις και τα 10. Δηλαδή πραγματικά είναι οι 2 παλάμες στον κάθε ηλίθιο που αρχίζει και έχει τέτοιες απαιτήσεις. Οπότε κάπου εκεί που δεν μπορείς να κοπείς σε 1000 κομμάτια,
Κάπου εκεί αρχίζεις και κάνεις, ωραία, τι μπορώ να κάνω εγώ, άντε να σου κάνω τα 5. Και σταδιακά αφήνεις. Ξαφνικά αφήνεις ένα κομματάκι πίσω. 4, 3, 2, 1. Εκτόξευση. Αυτή η εκτόξευση Για να μην εκτοξευτούν τα νεύρα σου στο τέλος, που έχουν ήδη γίνει τσατάλια. Και δεν υπάρχει κάτι χειρότερο. Γιατί σε επιβαρύνει και ψυχολογικά αυτό, οπότε... Αυτό που εγώ έχω σημειώσει, γιατί έχω σκεφτεί ότι αν μπορούσε να υπάρχει ένας τρόπος να το αποφύγουμε αυτό. Το σιωπηλή παρέτηση, να μην φτάσει κάποιος σε αυτό το σημείο. Έχω λοιπόν σημειώσει 2-3 points που τι θα μπορούσε να κάνει ένας εργαζόμενος για να το προλάβει πριν γίνει. Λοιπόν. Οκ. Για λέγε. Εννοείται ρε. DIY. Βγάλτε τα μαγειρικά, θα μαγειρεύσουμε πώς θα φτιάξουμε την Αυτό παρέτηση. σε μόνιμη βάση. Το DIY, expert. Έχουμε γίνει. Λοιπόν. Να. Πρώτο και βασικό βήμα, ξεκάθαρα όρια στην εργασία. Τώρα, αυτό περιλαμβάνει πολλά πράγματα, ξεκινώντας από το ξεκάθαρη επικοινωνία από την αρχή, το γιατί προσλαμβάνεσαι, τι θες να κάνεις, τι θα γράφει η σύμβασή σου. Οι φορές που έχω δει σε πολλές περιπτώσεις, δεν λέω σε μένα καν, σε πολλούς, στους πάντες. Προφορικά να λέγει το ένα, γραπτά να είναι το άλλο και μετά να βγαίνεις να πρέπει να μιλήσεις με έναν τρίτο-τέταρτο μάνατζερ του κερατά για μια δουλειά που δεν είναι η δουλειά που θα έκανες. Αλλά αυτό δεν γράφει. Σύμβασή σου, αν δεν σου αρέσει, φύγει να σου λέει ο εργοδότης σου. Είναι πολλές οι φορές που έχει γίνει αυτό. Θα κάνουμε αυτό. Τι γράφει εκεί, υπάλληλος. Άρα θα κάνεις ό,τι σου πούμε. Δεν γράφει ότι θα κάνεις μια συγκεκριμένη δουλειά. Ωραία, γράφει μόνο το ωράριό σου που είναι με βάση το όνομα να το λέει αυτό. Ωραία, αυτό το καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω για κάποιους ότι είναι λίγο δύσκολο, ειδικά όταν έχουν οικογένεια, να θέσουν κάποια πολύ συγκεκριμένα όρια. Εμένα δεν μου έχει τύχει. Εγώ ήμουν σοφέστατη στο όχι μπορώ από εδώ μέχρι εδώ. Θέλετε κάτι άλλο, να το συζητήσουμε. Μα είναι όριο το και αυτό το να πεις από την αρχή ότι εγώ ας πούμε έχω οικογένεια. Κάποιες φορές αυτές τις ώρες μπορεί να τύχει αυτό και θα αργήσω 10 λεπτά. Είναι φυσιολογικό αυτό και δεν χρειάζεται να είναι καν επειδή οικογένεια. Και ενημερώνεις και από την αρχή. Αυτό είναι το κουφό. Ότι ενημερώνεις από την αρχή, δεν κρύβεις ότι έχεις οικογένεια πίσω και ξαφνικά σου λένε κοίτα να δεις, έχεις και παιδιά. Τι, θέλουν και αυτά κάτι, αρρώστησαν. Ούτε καν. Προφανώς. Άρα ξεκάθαρη επικοινωνία ότι και στην αρχή και συνεντεύξεις ότι εγώ θα χρειαστεί να μου γίνει αυτό, τι θα γίνει από την δουλειά. Όχι τους το λες και θεωρείς αυτονόητο. Γιατί όπως λέω και ξαναλέω, δεν υπάρχουν αυτονόητα. Δυστυχώς. Εγώ έτσι την πάταγα όταν σπούδαζα και είχα ξέρετε, εκείνη την ώρα έχω σχολή, δεν μπορώ να καθίσω παραπάνω και ήταν κάπως, μα γιατί? Και γύρναγε και μου λέγει ο τότε μάνατζερ, τι ήταν ο βλαμμένος, ότι και πού το ξέρω ότι έχει σχολή. Είμαι κάπως, δουλεύω εδώ 6 μήνες, σας έχω φέρει άδειες για την εξεταστική, με βλέπετε ότι φεύγω νωρίτερα για 5-10 λεπτά όταν σας το ζητάω για να προλαβαίνω να είμαι κι εγώ στο μάθημα και γυρνάτε και μου το λέτε αυτό 6 μήνες τώρα. Ήταν κάπως, μα δεν το ξέρω. Κάπου εκεί, να πω κι εγώ την μικρή ιστορία, του είπα ωραία. Εγώ σας έχω πει σε ποια σχολή είμαι, τι κάνω, το έχω δηλώσει από την αρχή, έχω φέρει και το χαρτί. Δεν χρειαζόταν, αλλά εγώ το είχα φέρει. Λέω ωραία. Ο υπολογιστής μπροστά σας λειτουργεί, ναι. Ωραία. Ανοίξτε τον υπολογιστή, πατήστε το όνομα της σχολής, πατήστε εκεί, θα βρείτε το πρόγραμμά μου. Δεν νομίζω ότι ο συγκεκριμένος έψαχνε πραγματικά στοιχεία. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω. Ο συγκεκριμένος δεν ασχολήθηκε γιατί ήξερε ότι είχε κάνει μεγάλη. Οπότε το μάζεψε και δεν τόλμησε να πει κάτι τέτοιο. Από την άλλη μέρα και αυτά ξεκίνησε το ότι ήμουνα στους παλιούς εργαζομένους. 6 μήνες, έτσι. Στους 6 μήνες είχε παλιώσει. Δεν καταλάβετε πόσο ωραία περνούσαμε. Αυτή η δουλειά ήταν. Ναι, ήταν εξαιρετικό. Και κατά τα άλλα ήταν και που τα καταφέρνετε και που τα καταφέρνεις και πας πολύ καλά και είμαι κάπως χθες ήσουν έτσι, σήμερα είσαι ο Γιουβέτσι. Οκ. Αυτή τη φορά εσύ ανέφερες το Γιουβέτσι, εγώ δεν είπα τίποτα. Θέλω να σημειωθεί Αυτή τη φορά εγώ το είπα γιατί εγώ πεινάω. Πάμε παρακάτω. Αμάν, όλα παρατηρήσεις κάνεις. Ο Φρίξος όλα παρατηρήσεις κάνει, να το ξέρουμε αυτό. Ήταν σημείωση. Αλλά... Πες το δεύτερο, άντε. Λοιπόν, ρεαλιστικές προσδοκίες. Ας είμαστε ρεαλιστές, δεν θα βρεις πουθενά την τέλεια δουλειά.
Δεν υπάρχει Πρέπει τέλεια να... δουλειά, όντως. Δεν υπάρχει τέλεια δουλειά. Πρέπει να περιμένεις ότι κάποια από αυτά που θα σου πούνε τα έχουν ροδοπεταλιάσει. Υπάρχει κάποιες φορές το καλοπροαίρετο το αν όλα πάνε καλά, άμα είναι καινούργια η δουλειά ή κάτι αντίστοιχο. Άρα πρέπει να είσαι και εσύ λίγο μέσα στο να σκεφτείς τι θα βρεις πραγματικά, όχι τι θα θέλανε να δείξουν στη διαφήμιση που θα καλέσει τους εργαζομένους. Και μια μικρή συμβουλή. Όπως είχε πει και ένας φίλος μου, ο Φρίξος, δεν ξέρω αν τον ξέρετε, αν ακούσετε ποτέ το ότι εδώ είμαστε σαν οικογένεια, φύγετε από την αρχή. Αυτό είναι κλεμμένο από τους πάντες, αλλά γενικά αυτό είναι η ατάκα. Δεν ξέρω, εμένα αυτό ήταν το καλύτερο. Νομίζω ήσουν ο πρώτος εκείνη την ημέρα που το είχε πει. Μετά το είπανε άλλοι 5, 10, 20 μέχρι το βράδυ. Είναι πραγματικότητα. Αυτό είναι το πρώτο red flag, η πρώτη κόκκινη σημαία της απαγόρευσης για δουλειά. Μ' αρχίζει να ακούς για οικογένειες. Φύγετε. Δηλαδή κάποιον... Τρέχα. Ναι. Δεν ξέρω, εγώ με την οικογένειά μου δεν με πληρώνει μισθό όταν κάνω δουλειές. Άρα δεν θα ήθελα να είχα μια τέτοια σχέση με την εργασία μου. Ναι, αυτό είναι απαγορευτικό. Και είναι άλλο ένα, δεν κάνω λάθος. Φυσικά, το να έχεις ένα περιβάλλον υποστήριξης μέσα και έξω από τη δουλειά, γιατί δεν γίνεται να περιμένεις ότι θα μπορέσεις μόνος σου να διαχειριστείς τα πάντα, ακόμα και αν είναι μόνο συναισθηματικά υποστήριξη. Καλύτερα θα είναι να έχεις και πρακτικά. Αλλά έστω συναισθηματικά και μέσα και ειδικά έξω από τη δουλειά, κατά τη γνώμη μου, να μπορείς να έχεις κάποια άτομα που να μπορείς να αποφορτίζεσαι. Να αποφορτίζεσαι. Γιατί κάποιες φορές προσπαθούν κυριολεκτικά να σε βγάλουν τρελό, προκειμένου να μην μπορείς να κάνεις τίποτα. Γιατί όταν βρίσκεσαι σε αυτήν την κατάσταση δεν κάνεις κάτι. Πέρα από το να είσαι άσχημα απλά, ειδικά αν έχεις ευθύνες και άτομα που είναι δεμένα πάνω σου, είτε είναι οικογένεια όπως σύζυγους, παιδιά, είτε είναι γονείς κτλ. Ναι. Και κάτι που θεωρώ ενδιαφέρον που θα ήθελα να μου πεις. Έχω παρατηρήσει ότι όσες φορές αναφέρεται αυτό, όπως είπα και πριν, είναι από τους εργοδότες που προσπαθούν να το λύσουν. Είναι άραγε η σιωπηλή βαρέτσι καλό ή κακό γενικά? Θα το ασχολίαζες από μόνο το φαινόμενο καλό ή κακό? Εσύ, Έλλη, θα σου πω και εγώ το σκέφτομαι, αλλά εσύ τι λες αρχικά σε αυτή την απλή ερώτηση? Θεωρώ ότι είναι λίγο κακό. Λίγο κακό, ναι. Λίγο καλό, λίγο κακό, δεν έχει. Θεωρώ ότι είναι κακό γιατί νομίζω εκεί έχουν πέσει και προσδοκίες σου. Δηλαδή εγώ έτσι ήμουνα. Ήταν η απογοήτευση ουσιαστικά. Δεν περιμένεις ότι όλα θα πάνε ρόδινα και τέλεια, αλλά νομίζω ότι δεν περιμένεις να πάνε τόσο σκατά, να το πούμε. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι είναι κακό. Βέβαια είναι και μια αρχή συνειδητοποίησης, οπότε έχει ένα καλό ότι μπορεί να αρχίσει σιγά σιγά να θέτεις κάποια όρια. Δηλαδή, εμένα αυτό με βοήθησε μετά από ένα σημείο. Ότι απλά στις επόμενες δουλειές θέτω πάντα καλύτερα όρια και τα διαχειρίζομαι. Δυστυχώς όμως υπάρχουν φορές που το πατάς και ξανά γιατί γίνεται κάτι άλλο στραβά που δεν το περιμένεις. Άρα υπάρχουν πολλές φορές και άτομα που έχει γίνει μία φορά, έχουν βρεθεί μετά σε άλλο εργασιακό χώρο ή περιβάλλον και λες ότι okay, δεν μιλάμε για άτομα που θεωρούμε χαζά. Που μαθαίνουν όπως είπαμε, αλλά τυχαίνει να είναι άλλες οι προσδοκίες, άλλο το περιβάλλον, να φαίνονται όντως καλύτερα τα πράγματα ίσως για ένα διάστημα και μετά ξαφνικά κάτι γίνεται, είτε αποκαλύπτεται είτε χαλάει και ξαφνικά πέφτει στο ίδιο περιβάλλον. Δεν είναι κάτι που νομίζω μπορείς να το περάσεις μια και ξαφνικά να μάθεις τα πάντα και να είσαι για πάντα προετοιμασμένος. Νομίζω ότι αν το έχεις στο μυαλό σου ότι μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να βρεθείς σε κάτι που θα οδηγήσει σε σιωπηλή παραίτηση, είναι ο καλύτερος τρόπος να μην βρεθείς στη σιωπηλή παραίτηση. Αλλά με αυτό που δεν μου αρέσει είναι γιατί αυτό που έδωσε είναι μια φυσιολογική απάντηση. Το απάντησες βιωματικά στον εργαζόμενο είναι κακό γιατί το νιώθεις. Οι πιο πολλές απαντήσεις που έβρισκα είναι το ότι είναι κακό γιατί χαλάει την παραγωγικότητα στη δουλειά. Το χώρο της εργασίας, ναι. Τα νούμερα χαλάει το περιβάλλον. Όχι το περιβάλλον, Ναι. τα έσοδα χαλάει. Αυτό ήταν που είδα. Πώς να φροντίσετε να ανέβει η παραγωγικότητα, όχι πώς θα σταματήσουν οι εργαζόμενοι σας αν θέλουν να αυτοκτονήσουν. Συγγνώμη, trigger warning. Αλλά δεν μπορείς ούτε αυτό να κάνεις όταν μετά θα πρέπει να πληρώσει κάποιος άλλος δικό σου τον νίκη, αν έχεις και οικογένεια. Όταν νιώθουν ότι το μόνο η δουλειά τους δεν βγάζει αρκετά λεφτά για να ζήσουν, ακόμα και αυτό προσπαθεί να τους κάνει τη ζωή πατίνη. Μόνο και μόνο για να μην μπορείς να ζήσεις με αυτά που βγάζεις στο τέλος. Είναι νομίζω μια αλυσίδα αυτά τα πράγματα. Δεν είναι ασύνδετα το ένα με το άλλο. Γούρλωσε το μάτι. Ο γούρλωσε το μάτι
Τι περιμένω να ολοκληρώσεις και να δω πόσο καθαρά ακούγεσαι, γιατί έχουμε θέματα με τη σύνδεση. Οπότε μία ακούγεσαι, μία δεν Ναι. ακούγεσαι σε μένα. Ευελπιστώ ότι ακούγεσαι κανονικά, γιατί ακούμε Κοίτα, από λίγο τον ήχο. κοίτα, από τη στιγμή που. Συμβαίνουν αυτά στις ζωντανές συνδέσεις, τι να κάνουμε. Μόνο, κοίτα, αυτά που δεν ακούς εσύ είναι από εσένα, άρα δεν θα ακουστεί στους ακροατές μας. Βέβαια, αν κάποια σημεία κάνει διακοπή σε εμένα, εσύ, δικιά σου, ο ειδικός ήχος, θα ακουστεί, άρα βγαίνει από τη μεριά μου το recording. Αλλά ναι. Ελπίζω να ακούγες αυτό που είπα. Αν θέλεις να επαναλάβω, δεν πειράζει. Όχι, ακούγεσαι πεντεκάθαρα σε αυτό. Δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Συμφωνώ ότι και εγώ είδα σε όλο το πώς θα αυξήσουν όλοι τα έσοδά τους στην παραγωγή τους. Γενικά το τι θα κάνουν για να είναι καλά αυτοί, ενώ δεν είδα πουθενά το τι κάνουμε για να είναι καλά εργαζόμενος. Πέρα από το υποτίθεται τον βοηθάμε να μιλήσει και όπως είπες και στην αρχή, για να μην ξαναμιλήσει μετά. Αλλά και το κλείνω. πες. Όχι, πες εσύ, θα καταλάβεις γιατί θέλω να μιλήσω μετά από σένα. Οκ. Εγώ έλεγα μήπως περάσουμε και σε ένα δεύτερο θέμα μετά. Τότε δεν είναι αυτό, γιατί αυτό θέλω να πω είναι ότι η τελευταία πληροφορία που είχα βγάλει εγώ στο συμπέρασμα είναι ότι η κατηγοριοποίηση στο φαινόμενο που είναι η σιωπηλή παρέτηση, το silent quitting ή το quiet quitting, είναι ως πρόβλημα που πρέπει να λυθεί για την εργασία από τους εργοδότες. Από τις εταιρείες και ειδικά από τις αμερικάνικες που έχουν πολλούς εργαζόμενους κτλ. Αυτό έχω συμπεράνει εγώ και δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν έχω δει τόσο πολύ επικέντρωση στο ότι κακή χώρη εργασίας. Κανένας από ό,τι φαίνεται δεν είναι έκπληκτος από αυτό, ούτε από τις άσχημες συνθήκες, ούτε από όλα τα άλλα άσχημα πράγματα. Ούτε θέλει να το επικεντρώσει και να το λύσει, τουλάχιστον όπου προσπαθούσα να κοιτάξω αναφορές. Ήτανε, βρέθηκες κάπου που να είναι κακή εργασία. Πώς θα μπορούμε να το κάνουμε να δουλέψει παραπάνω και να νομίζει ότι παίρνει περισσότερα ή να νομίζει ότι είναι καλύτερα χώρος χωρίς να είναι. Αυτά έβρισκα μόνο. Αυτό. That's it. That's all, folks. Καλά. Αυτό έχω απάντηση. Του δίνεις μια φαινομενική προαγωγή. Τύπου εγώ σε βάζω βοηθώ σε κάτι, αλλά είναι με τα ίδια χρήματα και περισσότερη δουλειά και περισσότερες ώρες. Εξαιρετικό. Δεν το λες και επιβράβευση. Όχι, μπορεί να το λες αυτό. Ναι. Και σου έχω και fun fact γενικά. Σχετικά με τη σιωπηλή παραίτηση. Ρίξε. Ναι. Και σχετικά και με τη χρονιά που περνάμε, γιατί έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά το 2025 και συνεχίζεται. Εννοείται. Ναι, ξεκάθαρα. Το οποίο ξέρεις πώς έχει χαρακτηριστεί. Πώς? Με ένα από τα πολλά που έχει χαρακτηριστεί είναι η χρονιά της εκδικητικής παραίτησης. Που ουσιαστικά υποτίθεται ότι είναι το επόμενο level της σιωπηλής παραίτησης. Όπου οι εργαζόμενοι παραιτούνται στο επόμενο level για να κάνουν δήλωση στον εργοδότη. Εκτός από το ότι δεν θέλουν να δουλέψουν εκεί. Ακριβώς. Πάμε από τα απολύτως απαραίτητα στο παρετούμε και μάλιστα από ό,τι διάβαζα έδειχνε ότι φεύγουν και τα πιο μεγάλα μυαλά και οι πιο υψηλές θέσεις από τις εταιρείες, γιατί κυρίως αφορούσε εταιρείες όπου γίνεται αυτό και βλέπουμε μετρήσεις και αυτά, ότι φεύγουν οι νέες γενιές που δεν μπορούν και βλέπουν ότι οι κόποι τους δεν ανταποκρίνονται και δεν υπάρχει επιβράβευση ψυχολογική και μισθολογική, οπότε τα μπογαλάκια τους και τα κουβαδάκια τους και σε άλλη παραλία. Και το κάνουν επίτηδες, για να φανεί και το κοινοποιούν στον εργοδότη. Όπως κάνει ο κάθε εργαζόμενος που παραιτείται. Νομίζω πως και αυτό είναι ένα πράγμα που έχει χαρακτηριστεί έτσι από τους εργοδότες. Από ό,τι έχω καταλάβει, πρέπει κάπως και να το κοινοποιούν στον προηγούμενο εργοδότη, ότι γεια σου, ξέρεις, εγώ πήγα, τι να πούμε, από την απέναντι πλευρά του δρόμου που είναι μια εταιρεία και δουλεύω στην απέναντι πλευρά του δρόμου που είναι η άλλη εταιρεία, έτσι για να στη σκάσω. Δεν ξέρω γιατί και πάντα αυτό. Οπότε πάλι δεν μου άρεσε σε εκείνο το κομμάτι ότι πάλι φαινόταν πιο κακός ο εργαζόμενος από ότι ο εργοδότης.
Εγώ αυτό που βλέπω είναι, επειδή το έχω δει αυτό το φαινόμενο να το αναφέρουν, αλλά έχω πιο πολύ δει αυτό που περιγράφει αυτό το φαινόμενο, το οποίο είναι απλά άνθρωποι που είναι τόσο πολύ απογοητευμένοι, που ακόμα και άνθρωποι σε πολύ ψηλές θέσεις, που δεν είναι καν της νέας γενιάς, που είναι οι περισσότεροι που κάνουν ίσως αυτό το πράγμα και τη σιωπηλή παρέτηση, αλλά άνθρωποι που είναι σε ψηλότερες θέσεις και παλαιότεροι και με εμπειρία να φεύγουν από τις εργασίες τους, γιατί τους απογοητεύει τόσο πολύ η δουλειά τους και ο εργοδότης και η εταιρεία, πολλές φορές εταιρείες που αφήνουν θέσεις που είναι υπεύθυνοι ολόκληρων τμήματων για αυτό το λόγο, γιατί δεν είναι καλή οι συνθήκες εργασίας, όποια μορφή μπορεί να είναι αυτό. Και συγκεκριμένοι δεν φεύγουν για το μισθό, γιατί δεν είναι ευέλικτες οι δουλειές. Δεν είναι αυτό το πρόβλημά τους. Αλλά ναι. Νομίζω πως θέλω να συμπληρώσουμε αυτό το σημείο, ότι θέλαμε να βάλουμε και ένα μικρό έξτρα θέμα. Θεματάκι, θα έλεγε κανείς. Κούτσικο θεματάκι. Το οποίο έχουμε δώσει κάποια στοιχεία ότι ουσιαστικά είναι και αυτό ένα φαινόμενο. Νομίζω, εγώ κατά με θεωρώ ότι συμβάλλει και αυτό στην παρέτηση και στη σιωπηλή παρέτηση. Αν ακούσετε ανάποδα το προηγούμενο επεισόδιο, λέμε τον τίτλο του κρυφού θέματος. Ναι, το έχουμε πει. Νομίζω είναι το παραπροηγούμενο επεισόδιο. Σε αυτό το σημείο δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Και ποιο είναι? Εσύ θα μας πεις, Έλλη, δεν το θυμάμαι. Ήμουν με εγκαταλείψεις αυτά τα χρόνια της ηλικίας μου. Αχα, είσαι μία μικρή ντόρη σε αυτό. Είναι το mobbing. Και μην ακούσω βλακίες, όπως μου έχει πει συνάδελφος για το περί σφουγγαρίσματος και σκουπίσματος και άλλα τέτοια. Το μανεύει το αίμα στο κεφάλι. Όχι, το mobbing είναι αυτό που μαζεύεσαι και ξεκινάς να χορεύεις δημοσίως με χορογραφία και μουσική. Όχι, αυτό είναι το flash mob. Τι μου θύμισες τώρα. Ναι. Τι? Τα γεράματά μου. Mobbing, λοιπόν. Τι είναι το mobbing? Για να μην ακούσω κάτι παραπάνω και μου ανέβει εμένα το αίμα στο κεφάλι, το φρίξω. Το mobbing είναι η ηθική παρενόχληση των εργαζομένων. Βρείτε τα κοινά στοιχεία. Θα σε ρωτήσω μετά, κανόνισε. Λοιπόν, η ηθική παρενόχληση εργαζομένων στον χώρο της εργασίας τους και κάθε καταχρηστική εκδήλωση συμπεριφοράς που εκφράζεται με λόγια, πράξεις και γραπτά μηνύματα και ζημιών ψυχολογικά και σωματικά το άτομο, την προσωπικότητά του, την αξιοπρέπειά του, με κίνδυνο την εργασία του, τη διατάραξη του εργασιακού κλίματος, ναι, πάλι το εργασιακό κλίμα, και συμβαίνει είτε από εργοδότες είτε από συναδέλφους. Ναι. Επίσης, βρείτε τα κοινά στοιχεία με το προηγούμενο θέμα. Ναι. Βρείτε τις ομοιότητες και είναι η ίδια φωτογραφία 2 φορές. Ναι. Επίσης μπορεί να γίνει από πάνω προς τα κάτω και από κάτω προς τα πάνω σε θέσεις στη δουλειά. Απλώς το να γίνει από τους χαμηλότερες εργασίες σε κάποιον σε υψηλότερη θέση είναι τόσο πολύ σπάνιο που όταν αναφερόμαστε σε αυτό, αναφερόμαστε όταν κάποιος σε υψηλότερη ή σε ίδια θέση με σένα το κάνει προς κάποιον εργαλών στην εργασία. Συνέχισε. Ναι, φυσικά. Και είναι και ένα είδος εκφοβισμού. Θεωρώ ότι είναι λίγο πιο δύσκολο να γίνει από κάτω προς τα πάνω, παρά το από πάνω προς τα κάτω. Η κλασική πυραμίδα που όλοι μισούμε και όλοι τελικά καταλήγουμε να την έχουμε συνέχεια μπροστά μας. Αλλά ναι, βρείτε τα κοινά στοιχεία. Ναι, είναι εργαλεία που χρησιμοποιούν πολλές δουλειές για να μην κάνουν την ουσιαστική δουλειά τους, που είναι να παρέχουν ένα σωστό περιβάλλον, να λένε από την αρχή τι θέλουν από τον εργοδότη και να έχουν ξεκάθαρους στόχους. Πες μου τι θες να κάνω, όχι τι θες να βρεις εσύ μετά ως αποτέλεσμα. Αυτό είναι λίγο μαγικό που πόσο πολλές φορές δεν γίνεται σε κάποιες εργασίες. Θα ήθελα εγώ να έχω αυτό, λέει ο εργοδότης. Αυτό, και πολλές φορές εγώ το έχω συναντήσει ως μέθοδο για να σε οδηγήσει στην παρέτηση, στην κανονική παρέτηση, όχι στη σιωπηλή. Σε φάση, δεν θα σε απολύσω για να σου πληρώσω καν την αποζημίωσή σου που θα είναι πενιχρή, αλλά θα σε κάνω στο όριο του να παραιτηθείς έως το παραιτηθείς. Ναι. Ή από συναδέλφους που ενοχλούν κάποιον, ο οποίος είτε τους έχει βγάλει έξω από τα ρούχα τους, ναι, είτε γιατί δεν συμπεριφέρεται πολύ καλά το ίδιο το άτομο, δημιουργεί προβλήματα.
Νομίζω ότι όταν γίνεται από άτομα σε ίδια παρόμοια θέση με σένα, είναι άτομα που οι ίδιοι είναι θύματα mobbing και το βγάζουν στους γύρω τους. Υπάρχει πίεση αρνητική από πάνω που καταλήγουν να τη βγάλουν. Δες το λίγο σαν το Κολοσσέο στη Ρώμη. Όταν τους λες ότι μόνο κάποιοι από εσάς θα επιζήσουν, αλλά δεν θα είμαι εγώ αυτός που θα διαλέξει ποιος, κάποιοι θα αρχίσουν να τρώγονται μεταξύ τους, αντί να βοηθήσουν ο ένας τον άλλον. Γιατί ο κόσμος δεν είναι τέλειος και οι άνθρωποι έχουν και αυτά τα θέματα τους, όπως είναι φυσιολογικό. Άρα κάποιες φορές αρχίζουν να λένε ναι, δεν φταίμε εμείς που είναι κακό το αφεντικό και μας φωνάζει και δεν συμπεριφέρεται σωστά. Φταίει αυτός ο ένας εργαζόμενος, ο οποίος αυτός δεν κάνει καλά τη δουλειά του και κάπως χαλάει και εμάς, ας πούμε. Να σου πω ένα παράδειγμα που έχω δει, δυστυχώς, να γίνεται. Συνήθως εγώ πιστεύω, εγώ πάντα την ευθύνη θα τη φτάνω προς τα πάνω, συγγνώμη. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν απλώς και κακοί στριμμένοι άνθρωποι, το έχω δει. Απλώς δεν το θεωρώ στατιστικό πρόβλημα με αυτούς. Είπε εγώ, λες και έχω μπροστά μου τις έρευνες, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, θεωρώ ότι σίγουρα συμβαίνει από πάνω προς τα κάτω, δεν θα το σχολιάσω καν, ότι το παίρνω ως δεδομένο. Ναι. Από συναδέλφους το έχω δει για να το κάνουν σε κάποιους αντίστοιχα, εφόσον είναι μία μορφή εκφοβισμού και bullying, ότι ναι, δεν τον θέλουμε, φύγε, οριακά, αλλά δεν θα το πεις ευθέως, αλλά θα τον κάνεις να παραιτηθεί με τους υπόλοιπους ψυχολογικούς ωραίους τρόπους που υπάρχουν. Θα κάνεις το περιβάλλον του απλά επιθετικό και άσχημο, τόσο απλά. Ακριβώς. Αλλά το έχω δει και να συμβαίνει από άτομα που πραγματικά δεν άντεχαν και υπήρχε ένα άτομο το οποίο δημιουργούσε συνέχεια προβλήματα. Συνέχεια. Δηλαδή ήταν ένα άτομο αυτό που λέμε τρογόταν με τα ρούχα του. Βρε καλέ μου, βρε χρυσέ μου, το πιάσαμε εκεί, τίποτα. Ναι. Νομίζω ότι αυτοί οι φανταστικοί συνεργάτες στη δουλειά είναι αυτό που κάνουν λίγο πιο ενδιαφέρουσα την ώρα της εργασίας. Γιατί λες, τι άλλο κακό θα συμβεί σήμερα? Να, κάτσε να δω προς τη θέση του Κώστα, της Γεωργίας ή του τάδε εργαζόμενου που θα δημιουργήσει πρόβλημα πουθενά. Φυσικά. Και νομίζω πως για άλλη μια φορά κάναμε την καρδιά περιβόλη στους ακροατές μας. Πιστεύω πως πάει, χάσαμε και τους γρίλους που είχαμε που μας άκουγαν. Πάει το κρί. Με κάνεις να πάρεις το κουμπί με το cricket noise. Αλλά ναι, νομίζω χάσαμε και τους γρίλους. Όποιος δεν πίνει θα ξεκινήσει να πίνει ντεπών, αλκοόλ, δεν ξέρω. Αλλά ναι. Κάποια στιγμή θα καταφέρουμε να φτάσουμε σε ευχάριστο θέμα. Θα είναι μάλλον το τελευταίο επεισόδιο, γιατί μετά θα πεθάνουμε, φαντάζομαι, αν το κάνουμε αυτό. Θα ανατιναχτούμε, θα γίνουμε σκόνη στο σύμπαν. Είμαι περίεργος. Τι τραγούδι έχεις βρει για αυτό το θέμα, τα θέματα αυτά? Δεν έχω βρει ένα τραγούδι, έχω βρει 2 τραγούδια. Για διπλό θέμα, 2 τραγούδια. Ακούω. Άλλα έλεγα να βάλω στην αρχή, αλλιώς κατέληξα. Θα πούμε σε αυτά που κατέληξα. Δεν θα πούμε τα αρχικά. Λοιπόν, το ένα είναι ελληνικό και είναι από Τρύπες. Το ένα πληρωμένο τραγούδι του 1993 και το άλλο είναι ξένο. Το Blue Collar Man Sticks του 1978. Γι' αυτό μου αρέσει που είμαστε ομάδα, γιατί φέρνεις τα νεανικά τραγούδια μέσα στις ακροάσεις του κοινού. Είπα να μην βάλω κάποια απλά pop που έλεγα να βάλω στην αρχή και έβαλα λίγο περισσότερο μεράκι και το ψάξα. Αν θέλει κάποιος στα σχόλια να γράψει ή να στείλει κάποιο μήνυμα στα social. Ναι. Ή να ακούσει κάτι ενώ περνάει την υπαρξιακή διαταραχή που θα οδήγησε μετά από αυτό το επεισόδιο. Κάτι σαν το soundtrack, αν θέλεις, αυτή τη ευχαριστή εικόνα. Λοιπόν, εγώ δεν έχω κάτι άλλο να κλείσω. Νομίζω τα έχουμε πει όλα, τα είπες όλα, Έλλη. Έχεις να κλείσεις κάτι εσύ άλλο να μας πεις? Εγώ θα σου πω ένα γεια σας, είμαι η Έλλη. Και εγώ θα πω γεια σας, είμαι ο Φρίξος. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.